Λοιπόν, όταν μιλάμε για τη δημοτική περιουσία, δεν μιλάμε απλώς για κίνητα και εκτάσεις. Μιλάμε για τη δύναμη που έχει ο Δήμος μας να διαμορφώσει το μέλλον. Για την ικανότητά μας να μετατρέψουμε κάθε περιουσιακό στοιχείο σε μοχλό ανάπτυξης και ευημερίας για τους πολίτες. Η δημοτική περιουσία είναι μια ευκαιρία για αναγέννηση, για νέες δυνατότητες, για τη δημιουργία μιας πόλης που θα είναι το πρότυπο για το μέλλον. Ως αντιπολίτευση, είναι καθήκον μας να ελέγχουμε τις διαδικασίες και τις αποφάσεις, ώστε να διασφαλίσουμε ότι κάθε βήμα που γίνεται είναι προς όφελο του συνδημοτό μας. Ωστόσο, η πρόθεσή μας δεν είναι να καθυστερήσουμε την πρόοδο, αλλά να συμβάλλουμε θετικά και να προτείνουμε τις καλύτερες δυνατές λύσεις. Επιδιώκουμε να καταθέσουμε προτάσεις και λύσεις που θα αναδείξουν τα δυνατά σημεία του Δήμου μας. Να προτείνουμε λύσεις και ιδέες που θα βοηθήσουν τον τόπο μας να προοδεύσει και να αναδείξει τα πραγματικά του δυνατά σημεία. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε με τις γνώσεις και την εμπειρία μας. Πιστεύουμε ότι ο διάλογος και η συνεργασία είναι η βάση για να πετύχουμε την ανάπτυξη και την ευημερία του Δήμου. Έχω την εντύπωση ότι η συζήτηση λάθος αναπτύσσεται. Εδώ δεν είμαστε, ή μάλλον δεν είστε εσείς πρώτα απ' όλα για να μας πείτε τι θέλετε εσείς, αλλά να ρωτήσετε εμάς το τι θέλουμε να κάνουμε εμείς. Σαφώς και εσείς και όλοι εδώ μέσα και εμείς και οι δημότες που είναι απ' έξω για το καλό του Δήμου θέλουμε και να αναπτύξουμε ό,τι καλύτερο γίνεται και μοχλό ανάπτυξης να κάνουμε τα κίνητά μας και τις υπηρεσίες μας και όσο μπορούμε να πάμε και μπροστά το Δήμο. Το ζήτημα είναι η ερώτησή σας αν απαντήθηκε ή όχι. Ρωτήσατε για την ακίνητη περιουσία. Τι έχουμε σκοπό να την κάνουμε. Σας είπαμε ότι την καταγράφουμε. Εάν θεωρούσατε δεδομένο ότι η υπηρεσία ξέρει σήμερα την περιουσία του Δήμου, εγώ σας το ξεκαθάρισα ότι δεν την γνωρίζουν. Και μάλιστα, για να σας δείξω σε ποια κατάσταση είναι ο Δήμος, και δεν έγινε τώρα, έχει χρόνια που είναι, υπάρχουν και διπλοεγγραφές ακινήτων. Και διπλοεγγραφές. Λοιπόν, θα μου πείτε, εδώ κάποιοι πήγανε, γράψανε με ένα συμφωνητικό ακίνητο και το διεκδικούνε. Όλα γίνονται στην Ελλάδα. Εμείς όμως αυτό εδώ, ξέρετε πολύ καλά ποιοι είναι.